YouTube. George174 στην κάμερα και σήμερα θα παίξουμε Headball Online. Το άρχισα από χθες. Έχω πάρει λίγα πράγματα. Αλλά fuck bitch. Γαμώτο. Ορίστε, αυτός είμαι εγώ. Όποιος θέλει να με κάνει ad, με λένε Jorge HD Hayes. Θα με βρείτε με αυτό το όνομα. Έχω 39 αυτούς εδώ πέρα τους μαλάκες. Τι πάτησε. Sorry. Όποιος θέλει να πάρει κέρματα θα πατάει εδώ και θα γράψει ή Headball και Euro 2016 και θα πάρετε από 10.000 στην κάθε μία φορά. Εγώ το έχω κάνει, αλλά τώρα δεν το κάνω γιατί βαριέμαι να αλλάζω γλώσσες. Πάντως να ξέρετε ότι δεν θα είναι πολύ μεγάλο το βίντεο. 10 λεπτών. Θα βγω μία από το Headball. Θα σας δείξω λίγο τα παιχνίδια μου. Λοιπόν παιδες, έχω το Minecraft PE, το Clash of Clans και το Headball. Τώρα όμως θα παίξουμε Headball και σε άλλο part θα παίξουμε Clash of Clans. Σε άλλο part θα παίξουμε FNAF. Αλλού θα παίξουμε GTA 5. Όσο το αγοράσω φυσικά γιατί ακόμα δεν το έχω. Αλλά ελπίζω να περάσουμε καλά μαζί και με όλους τους YouTubers και με το κόσμο. Παιδιά, προσωπικά είμαι λίγο άχρηστος, αλλά δεν πειράζει. Όπως όλοι οι YouTubers είναι άχρηστοι. Εκτός αν ξέρετε κανέναν ξένο μαλάκα YouTuber που δεν κάνει το διασκεδαστικό και παίζει σοβαρά και νικάει παντού. Εγώ θα προσπαθήσω πάντως να νικήσω. Ελπίζω να νικήσω. Σας ξαναλέω άλλη μια φορά το όνομά μου, Jorge HD Hayes. Να σας πω τι σημαίνει τώρα αυτό. Jorge σημαίνει Γιώργος και εμένα με λένε Γιώργο. Ωραία. Θα παίξουμε στο season γιατί στο offline δεν θέλω ή στο να δίνω κέρματα. Θα παίξω λίγο season επειδή είναι σημαντικό. Ας του στείλουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε καλά αυτό και αυτό. Okay. Good luck. Πάμε. Μαλάκα, είναι καλός. Μαλάκα. Fuck. Άντε γεια ρε. Παιδιά, κόλλησε. Bitch. Μουαχαχα. Χου. Ντάκα. Μαλάκα. Πάρε τη ρε την κίτρινη. Ναι, μαλάκα, τι έγινε, μου το έβαλε ο πούστης. Γαμώ την κοινωνία του, γαμώ την αλητεία του. Μαλάκα. Fuck. Ναι, όχι ρε.
Ναι! Bitch. Ναι! Πες για στο YouTube, bitch. Oh. Το μαλάκα. Ναι, αυτό για το YouTube. Ναι, αυτό για το YouTube. Παιδιά, πριν γίνω ένας άχρηστος YouTuber, όπως τώρα, ήμουνα μαλάκας. Πλάκα κάνω ότι δεν ήμουνα μαλάκας. Ασχολούμουν με άλλα πράγματα. Αλλά τώρα που μπορώ, κάνω βίντεο στο YouTube. Minecraft δεν θα πολύ παίζω γιατί είναι βαρετό μόνος μου. Δεν πολύ είναι η μαλακία του που όποτε παίζει έναν αγώνα θα σου κάνει αυτό. Μαλάκες είναι όλοι τους. Παιδιά, δεν ξέρω γιατί, αλλά όποτε κάνω live, δεν ξέρω αν τα ακούτε, είναι το σκυλί μου και είναι πολύ, να μην πω, είναι πάρα πολύ σπαστικό. Παιδιά, συγγνώμη για αυτή την αναταραχή, τώρα ελπίζω να ηρεμήσει. Το headball έχει μία μικρή λεπτομέρεια που είναι πολύ μπουρδέλο. Ο ένας! Χαχαχα. Τώρα θα δει ο Έλληνας. Αυτό και αυτό. Ας του στείλουμε ένα χαχαχα. Όχι! Μαλάκα! Γιατί? Γάμω το ίντερνετ μου μέσα. Παιδιά, συγγνώμη, κολλάει. Μαλάκα, γιατί τσαντίζεται αυτός, ενώ αυτός νικάει. Μαλάκα, είναι πάρα πολύ... Ναι, όχι. Ναι, μαλάκα, πάρ' το γκολ. Μαλάκα, γιατί? Ναι, ρε, μαλάκα, ναι, ρε. Πάρε ψήξη. Μαλάκα, fuck. Ντάκα. Μαλάκα. Μαλάκα, να το γκολ. Γαμώ την κοινωνία του. Να. Μαλάκες, όποτε κάνω live, χάνω. Γαμώτο! Παιδιά, κόλλησε και είμαι μέσα στο τέρμα μου. Γιατί θυμώνει ο μαλάκας αφού με νικάει? Το ίντερνετ μου. Ναι, μαλάκα. Γκολ. Γαμώ το γκολ. Ναι, δώστε του. Πάρτο, μαλάκα, ναι, ρε. Παιδιά, αυτό ήταν και το gaming μου. Ελπίζω να περάσαμε καλά μαζί και σε αυτό το βίντεο. Αντίο.